Οκ φαίνονται. Οκ, φαίνεται. Smoked cheddar cheese. Τσένταρ με καραμελωμένο κρεμμύδι. Α, έχουμε τα φεντά. Θα τα αφήσουμε, έχουμε να πάρουμε τα Χριστούγεννα. Όχι τώρα, βέβαια. Πάρτε. Το δέντρο είναι PVC με μεταλλική βάση, διατίθεται σε 6 Νοεμβρίου.
Πόσο μου γεύμα. Είναι για αυτούς που έχουν πρόβλημα και δεν μπορούν να πάρουν βάρος. Πολύ μαλακό. Δεν ξέρω ακόμα τι θα κάνουμε με αυτό το ψωμάκι, αλλά μου φαίνεται θα είναι ωραία για αυγοφέτες. Αυτό το τσάι είναι μικρό κοκοζάνης, μου φαίνεται θα είναι πάρα πολύ νόστιμο.
Τελικά δεν έπρεπε να βάλω την πατάτα από την αρχή να βράσει, γιατί τώρα πάει να λιώσει. Οπότε θα τη βγάλω με λίγο ζουμάκι για να μην μαυρίσει και θα τη βάλω πάλι προς το τέλος. Τι δουλειά έχεις εδώ? Θα αφήσω τώρα τη σουπίτσα να βράσει για άλλη μισή ώρα. Φαίνεται πάρα πολύ όμορφη οπτικά. Okay. Είναι περίεργος, δεν έχω ξαναφάει τέτοια κρατόσπα ποτέ. Πολύ νόστιμη. Ναι, έκανα έτσι για να σ' αρέσει. Πολύ νόστιμη. Και δεν μου αρέσουν καθόλου κρατόσπες. Βοηθάει πάρα πολύ που το έχεις τσιγαρίσει στο μοσχάρι και είναι σαν μαγειρευτό. Έχει καραμελώσει. Πάρα πολύ ωραία σούπα. Πεντανόστιμη είναι. Για φάω και το ψωμάκι μου. Έχει λίγο γεύση γιαουρτί, είναι σαν το banana bread. Το ωραίο αυτό το ψωμί είναι ότι γίνεται μέσα σε μία ώρα. Πάει πάρα πολύ με τη σούπα αυτό το ψωμάκι. Είχα βάλει και πράσο. Το είχα βάλει σε χοντρά κομμάτια. Αλλά τώρα έχει διαλυθεί. Έχει γίνει ένα με τη σούπα. Το κρέας είναι τόσο μαλακό, απλά λιώνει με το κουτάλι. Ναι.
Είναι πολύ ιδιαίτερο ψωμί. Δεν θα αρέσει όλο. Δεν είναι αέρινο. Ωραίο. These days are running slow. Sunsets and shores far from home. Headlights are shining on the sea. No place on earth I'd rather be. And I could try to just follow the sweat, but I'll never find this anywhere else. Into all those places on the wall, and none come close to this, I'm sure. You try to say the sunrise the same, but tell me, have you ever danced in the rain? And I could try to just follow the sweat, but I'll never find this anywhere. Try to just follow the sweat, but I'll never find this anywhere else.
Τα μπράσα θέλουν πολύ καλό καθάρισμα γιατί συνήθως μέσα είναι γεμάτα χώμα. Το να τα κόβεις στη μέση σε βοηθάει να δεις ότι δεν έχει μείνει χώμα μέσα.
Μια πετούλα. Είναι πεντανόστιμη πίτα. Πραγματικά είναι τέλεια. Είναι τόσο πικάντικη και τόσο γευστική. Πολύ πιο ωραία από κολοκυθό πίτα. Αλήθεια. Είναι πεντανόστιμη αυτή η πίτα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να μην δοκιμάσει και αυτό. Αυτό τι διαφορετικό έχει? Δεν το έχω ξανακάνει. Ποιος ξανακάνει? Παντζεροσαλάδα. Ναι, Έχω κάνει ξανά παντζεροσαλάδα. ναι, το μου βγάλει και βίντεο. Πεντανόστιμη κι αυτή. Αλλά έχω πάθει πλάκα με την πρασόπιτα. Είναι πραγματικά. Ίσως μπορεί και η αγαπημένη μου πίτα. Αλήθεια. Είναι πραγματικά πολύ γευστική. 1000%. Το καλύτερο. Είναι όντως πάρα πολύ γευστική. Οι γιαγιάδες μας κάνανε crispy fried eggs. Νομίζω ταιριάζουν όλα αυτά μαζί. Ισχύει. I like. Αν τώρα που την εκθίασα, σ' αρέσει και πολύ. Εννοείται αυτό. Από τότε που χειμώνιασε μου μπήκε πάλι το μικρόβιο να ξεκινήσω να πλέκω. Βρήκα ένα εύκολο project να κάνω και είναι θήκη για λιποζάν. Αυτό εδώ πέρα είναι το αγαπημένο μου και θέλω να κάνω ένα ίδιο δώρο στην αδερφή του Mr. P. Θα αφήσω κάτω στην περιγραφή το πατρόνο για το πώς γίνεται. Νιώθω ότι ενώ είχα τόσο καιρό να πλέξω, τώρα που ξαναξεκίνησα, είναι λες και έχω γίνει καλύτερη. Πράγμα μου είναι πάρα πολύ περίεργο.